Ήρωες Αφρικής, επεισόδιο 1, και σήμερα έχουμε τον Νέλσον Μαντέλα. Ο Νέλσον Μαντέλα ήταν αγωνιστής του κινήματος κατά του Apartheid στη Νότια Αφρική. Στη συνέχεια ασχολήθηκε με την πολιτική και υπήρξε ο πρώτος μαύρος πρόεδρος της πατρίδας του. Ήταν από τους επικεφαλείς του ANC, African National Congress, στους οποίους αγωνίστηκε για 20 χρόνια κατά της ρατσιστικής κυβέρνησης της Νότιας Αφρικής. Η Δύση τον βάπτισε τρομοκράτη, γνωστή τακτική για όσους πάνε κόντρα στα συμφέροντά τους, και φυλακίστηκε για 27 χρόνια καταδικάζοντας τον για τις επαναστατικές πράξεις προς την απελευθέρωση της χώρας του από τους αποικιοκράτες. Παρόλα αυτά κατάφερε και πήρε την εξουσία με εκλογές που επιτράπηκαν να ψηφίσουν και λευκοί και μαύροι. Και έτσι έπεσε το ρατσιστικό καθεστώς των αποικιοκρατών. Είναι από τους λίγους Αφρικανούς επαναστάτες που πήραν την εξουσία με δημοκρατία και διατήρησαν τη δημοκρατία στα χρόνια διακυβέρνησής τους. Στα χρόνια που κυβέρνησε, προσπάθησε να εθνικοποιήσει τον πλούτο που παράγει η χώρα του, παράδειγμα τα ορυχεία, ώστε ο πλούτος να διανέμεται εισάξια στο λαό. Επίσης, παρόλο που αγωνίστηκε ενάντια σε λευκούς ρατσιστές, όταν πήρε την εξουσία δεν κινήθηκε ο ίδιος ρατσιστικά ή εκδικητικά προς τους λευκούς, αλλά έθεσε την ισότητα σε κάθε μέλος της κοινωνίας του ανεξαρτήτως χρώματος. Καταδικάστηκε επίσης από τους δυτικούς για τις επαφές που είχε με Φιντέλ Κάστρο και Μουαμάρ Καντάφη, διότι είχαν παρόμοιο όραμα για τις χώρες τους να γίνουν ανεξάρτητες και να εκμεταλλεύονται πρώτα οι ίδιοι τους πόρους τους και όχι τρίτες χώρες που τα κλέβουν μέσα από το σπίτι τους. Ιδιαίτερα με τον Καντάφη είχε κοινό όραμα και για όλη την Αφρική, θέλοντας μια ενωμένη Αφρική με κοινό νόμισμα και κοινά σύνορα, κάτι το οποίο δεν τους άφησαν φυσικά να υλοποιήσουν, αλλά ο σπόρος που φύτεψαν παραμένει ακόμα ζωντανός. Κι όμως, μετά από όλα αυτά, τελικά ολόκληρος ο κόσμος αναγνώρισε τον αγώνα του και τη συνεισφορά του, ώστε η ανθρωπότητα να κάνει βήματα μπροστά, και το απονεμέθηκαν συνολικά πάνω από 250 βραβεία, μέσα σε αυτά και το Νόμπελ Ειρήνης.